Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα μπισκότα με ινδοκάρυδο. Πάμε να τα δούμε. Τα υλικά μας είναι 3 αυγά, μισό φλιτζάνι του τσαγιού φαρίνα, 1 κούπα ζάχαρη, 250 γραμμάρια ινδοκάρυδο και 2 κουταλιές άχνη για το πασπάλισμα στο τέλος. Σε 1 κούπα έχουμε ρίξει τα αυγά και τα χτυπάμε με τη ζάχαρη. Τα χτυπάμε με τη ζάχαρη. Ρίχνουμε τώρα τη φαρίνα. Ρίχνουμε και το ινδοκάρυδο. Εάν το δείτε ρευστό, μπορεί τα αυγά να είναι πιο μεγάλα, προσθέτετε ξανά φαρίνα. Παίρνουμε τη ζύμη και με 2 μικρά κουτάλια τη βάζουμε σε λαδόκολλα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 20 λεπτά περίπου. Έτοιμα σε χρόνο ρεκόρ. Πασπαλίσαμε με άχνη και για να δούμε. Είναι τέλεια. Πάρα πολύ νόστιμα για να τα τρώτε το πρωί με τον καφέ σας. Την άλλη εβδομάδα πάλι μαζί. Γεια σας!